ψηφίσαν και ρημώνει απ' τα χείλη μου. Μπράβο Βασίλη! Εντάξει, τέλος χρόνου. Εντάξει, μπράβο. Μια δήλωση παρακαλώ. Τι έχετε να πείτε για τον τραγουδιστή? Μάπας. Μάπας. Σκότωσε για την αγάπη σου. Εσείς. Αυτός είναι για πολύ καλός. Τι είπες Βασίλη, τι είπες? Με σκότωσε για την αγάπη σου. Για την Κατερίνα σου και αυτό. Παραγγελιά για την Κατερίνα την αγάπη μου την πρώτη. Έγινε, σίγουρα. Έφυγε. Πες, ναι. Άκυρο. Άκυρο, δεν υπάρχει άκυρο. Έτσι, εδώ έχουμε τώρα αποδείξεις. Λοιπόν, συγγνώμη, είναι πολύ σκοτεινά. Μπορώ να ψάχνω. Όχι. Να βάλω λαμπά. Κατερίνα. Από πού θα βγάλεις? Από την τουαλέτα. Δεν γίνεται αυτό. Αγάπη μου, σε αγαπάω. Θα ανοιχτώ σε πού θα πάμε μέσα? Να μην βλέπουμε. Έξω δεν έχεις λάμπα. Άσε, τις έχουμε πάρει. Δεν ταιριάζει, δεν είναι δυνατό. Κομπό. Α, αυτό.